Γεια παιδιά, τελικά αποφάσισα, όπως είπα, ότι αύριο θα έκανα τις προκλήσεις. Σήμερα θα κάνουμε το πρώτο βίντεο με τις προκλήσεις. Ας ξεκινήσουμε. Η πρώτη πρόκληση λέει: μπορείς να φας ένα λεμόνι. Γιατί? Πάω να το φέρω ένα λεπτό. Ήρθα, όπως είπα, το λεμόνι και μπορούμε να το κάνουμε. Τρεις μπουκές. Δεν μπορώ άλλο. Πάω να το αφήσω ένα λεπτό. Επέστρεψα. Η δεύτερη πρόκληση είναι: κουτούλα το κεφάλι στον τοίχο με δύναμη. Πάμε να το κάνουμε. Βλέπετε, εδώ είναι ο τοίχος. 3, 2, 1. Πονάει. Η τρίτη πρόκληση είναι: βάλε μανταλάκια στα μέρη του σώματός σου. Τα έχω ήδη εδώ που βλέπετε. Ας ξεκινήσουμε. Πονάει εδώ. Θα βάλω άλλο. Χωράει όμως. Ό,τι πονάει. Άλλο 2, 3, sorry. 3. Κίνησα. Επόμενη πρόκληση. Συγγνώμη, λάθος. Τελείωσε το βίντεο. Κάντε like, subscribe και αν θέλετε κάντε και ένα share στο Facebook. Θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Bye!